Δεν καταλαβαίνω γιατί όλοι είναι ψεύτικες στα social media και ανεβάζουν μόνο τις καλές στιγμές τους. Αλλά κατά τα άλλα, άμα κάποιος αρχίσει να μιλάει για τα συναισθήματά του και τις δύσκολες φάσεις που περνάει, θα τον κοροϊδέψω και θα πω ότι είναι attention whore. Οκ. Επειδή κατά μη είναι πολύ σημαντικό να συζητάμε τέτοια πράγματα ανοιχτά, θέλω να μοιραστώ με όλο το σύμπαν και με τους 5 εκατομμύρια ανθρώπους που με βλέπουν τη δική μου προσωπική εμπειρία με κάτι που λέγεται συναισθηματική πουτσα. Σαν έφηβη, παρόλο που ήμουν ατίγκα αντιδραστική, μπορώ να πω ότι ήμουν αρκετά χαρούμενο παιδάκι. Στα 16 μου αποφασίσαμε τους γονείς μου να μετακομίσουμε Καναδά, οπότε έπρεπε να αφήσω εδώ το αγόρι μου και τους φίλους μου και όλη μου τη ζωή γενικότερα και να πάω σε μια καινούρια πόλη με καινούριους ανθρώπους, σε καινούριο σχολείο. Κομπλέ μέχρι εδώ. Βέβαια, κάποια στιγμή στην τρίτη λυκείου πέρασα μια φρίκη του είδους. Θα πάρω τα πράγματά μου και θα πάω στο χωριό στην Τίνο με πρόβατα και κότες να μου κάνουν παρέα. Ήμουνα μεταξύ αυτού και του να πάω να σπουδάσω νομική. Ναι, είχα στο μυαλό μου θα γινόμουν μια πετυχημένη δικηγόρος και θα υπερασπιζόμουν όλους τους ανθρώπους και θα έσωζα τον κόσμο. Όποιος με ξέρει, ξέρει πολύ καλά ότι εγώ δεν θα την πάλευα στη νομική. Τελικά μπήκα στο University of Toronto και επέλεξα να κάνω φιλοσοφία, που μου αρέσει πολύ, αλλά έχω να τελειώσω βιβλίο από το 2011. Πώς θα σπούδαζα, ας πούμε, φιλοσοφία. Ελπίζω να μην πέφτω πολύ στα μάτια σας. Νομίζω, όπως πολλοί από εμάς, έχω πρόβλημα με το να κάτσω να συγκεντρωθώ. Όταν μπήκα στο πανεπιστήμιο, τα πήγαινα πολύ καλά στα seminars που ήταν του είδους 12-15 άτομα και έκανε συζήτηση. Αλλά υπήρχε όριο στο πόσα τέτοια μαθήματα μπορείς να πάρεις. Και τα εξάντλησα και στα υπόλοιπα τα πήγαινα σκατά. Εντάξει, ρε φίλε, τώρα να έχεις intro του sociology με 1200 άτομα. Έχεσαι με. Γενικά, εγώ μαθαίνω καλύτερα όταν μπορώ να συμμετέχω, όταν μπορώ να κάτσω να κάνω μια ερώτηση, μια συζήτηση με τον άλλον. Όχι έτσι χύμα, άντε, δείτε το PowerPoint μου και bye. Όσο ήμουν λοιπόν στο πανεπιστήμιο, περνούσα μια υπαρξιακή κρίση αρκετά έντονη, μπορώ να πω. Του είδους δεν έχω καμία θέση στην κοινωνία, δεν μπορώ να κάνω κάτι, δεν μου ταιριάζει τίποτα. Θεωρούσα ότι είμαι αρκετά άχρηστη σε όλα και δεν είχα αυτοπεποίθηση, σε κανένα τομέα μάλλον. Και κατέληξα βασικά τη δεύτερη χρονιά να μην πατάω μάθημα, να κάθομαι στο κρεβάτι μου, να μιλάω Skype, να είμαι στο Tumblr, να παίζω WoW με τους φίλους μου, να βλέπω σειρές και να τρώω μαλακίες. Σε αυτό το σημείο θέλω να σημειώσω πόσο κρίσιμο είναι το να τρως καλά όταν νιώθεις κατά ψυχολογικά, έτσι. Γιατί εγώ κυριολεκτικά αυτά που έτρωγα ήταν μόνο πατάτες, μπισκότα, κανένα μακαρόνι, με γρική. Πήγα κάποιες φορές σε μια ψυχολόγο εκεί πέρα, αλλά ένιωθα ότι δεν με καταλάβαινε καθόλου, οπότε δεν με βοήθησε πάρα πολύ. Είχαμε συζητήσει εντωμεταξύ ότι αν συνεχιστεί η κατάσταση έτσι, μπορεί να συζητήσουμε μήπως πάρω χάπια κτλ. Ένα μήνυμα προς όλους τους ψυχολόγους και τους ψυχιάτρους εκεί έξω. Καταλαβαίνω ότι εσείς το έχετε σπουδάσει, αλλά μία συμβουλή μόνο. Πριν δώσετε φάρμακα σε κάποιον, σιγουρέψτε ότι πρώτα έχει δοκιμάσει να κοιμάται σωστά, να τρώει σωστό φαΐ, να έχει ρουτίνες. Δηλαδή αυτή η φάση με τα φάρμακα που τα πετάνε σαν καραμέλες είναι απαράδεκτη. Να επιστρέψουμε όμως στο θέμα μας. Γενικά δεν έβγαινα από το σπίτι, είχα κοινωνική ζωή, απλά την είχα online. Τώρα θα μου πεις αυτό είναι καλό ή κακό. Κατ' εμέ είναι καλό επειδή εκείνη την περίοδο, άμα δεν είχα αυτό, θα καθόμουν στη μιζέρια μου και θα έκλαιγα όλη μέρα. Την άλλη, ο έλεγχος που σου δίνει το ίντερνετ στην κοινωνικοποίηση με άλλα άτομα, το κάνει πολύ δύσκολο μετά να πεις στον εαυτό σου να βγει έξω και να κοινωνικοποιηθεί με ανθρώπους. Αλλά μπορώ να πω ότι αυτός ο online κόσμος μου πρόσφερε πολύ έτσι comfort σε μια πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Τώρα θα μου πεις, Εύα, χαλάρωσε λιγάκι, δεν ήσουν πια άστιγη. Ακριβώς. Και αυτό ήταν από τα πράγματα που με βασάνιζαν πάρα πολύ. Επειδή σκεφτόμουν ότι τα έχω όλα και παρόλα αυτά δεν μπορώ να είμαι ευτυχισμένη. Γενικά με κατηγορούσα ότι ήμουν ungrateful, ότι δεν αναγνώριζα τα καλά πράγματα που έχω στη ζωή μου και έκανα πολύ άσχημες σκέψεις. Δηλαδή, όντως ήθελα να πεθάνω 100%. Αλλά δεν μπόρεσα ποτέ όντως να κάνω κάτι. Το οποίο μετά με έβαζε σε άλλες σκέψεις. Του είδους ότι, εντάξει, είδες αφού δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, σημαίνει ότι δεν έχεις κάποιο πρόβλημα και απλά κάθεσαι και γκρινιάζεις χωρίς λόγο. Τέλος πάντων, νομίζω καταλαβαίνετε πώς ήταν η φάση. Γενικά δεν περνούσα πολύ καλά. Παράλληλα, μεταξύ χώρισα και από μία σχέση 3,5-4 χρόνων και μετά μπήκα σε καινούρια, γύρισα το καλοκαίρι στην Ελλάδα και περίμενα ότι τότε θα ήμουν OK. Αλλά δεν ήμουν. Πάλι είχα στιγμές που δεν ήθελα για κανένα λόγο να βγω από το σπίτι, που έκλαιγα χωρίς λόγο, ήθελα να κλειστώ μέσα. Fast forward στο καλοκαίρι του 2016, είχα γυρίσει πάλι στην Ελλάδα και η σκέψη που έκανα ήταν η εξής. Κυριολεκτικά φοβάμαι να γυρίσω πίσω, φοβάμαι τον εαυτό μου, φοβάμαι τι θα μου κάνω και δεν θέλω να το ξαναζήσω αυτό το πράγμα. Το συζήτησα με τους γονείς μου, τους είπα ξεκάθαρα πώς έχει κατάσταση και αποφασίσαμε να μείνω Ελλάδα και να δούμε πώς θα πάει. Φαίνεται πολύ εύκολη απόφαση, αλλά στο μυαλό μου είχα τις εξής σκέψεις. Καναδάς, ένα από τα top 20 πανεπιστήμια του κόσμου. Το Τορόντο, μία από τις καλύτερες πόλεις να ζεις. Γενικά άπειρες ευκαιρίες. Ελλάδα, σίγουρα όχι ένα από τα top 20 πανεπιστήμια του κόσμου. Η Αθήνα, πολύ όμορφη πόλη να ζεις, αλλά από ευκαιρίες. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπήκα καν στη διαδικασία να τα ζυγίσω, απλά έκανα αυτό που ένιωθα ότι είναι σωστό για μένα και τελικά έμεινα εδώ. Ξεκίνησα λοιπόν ψυχολόγο και με βοήθησε αρκετά, νομίζω, χωρίς να το καταλάβω κιόλας,
να μάθω να επικοινωνώ με τον εαυτό μου σωστά. Όχι ότι τώρα το κάνω τέλεια. Σίγουρα βοήθησε ότι τα έφτιαξα και με τον Άγγελο εκείνη την περίοδο. Αλλά μπορώ να πω ότι για τον επόμενο 1-1,5 χρόνο δεν ήμουν τέλεια ακόμα. Δεν ήμουν πολύ καλά. Ειλικρινά τώρα νομίζω ότι όλα άρχισαν να μπαίνουν στη θέση τους όταν βρήκα δουλειά. Οπότε άρχισα να με σέβομαι κιόλας παραπάνω. Όχι ότι κάνω κάποια τρομερή δουλειά, αλλά είναι πολύ σημαντικό το να μπορείς να είσαι ανεξάρτητος. Εντάξει, δεν είμαι και τίγκα ανεξάρτητη, να τα λέμε κι αυτά. Αλλά τη ζωή μου στο μήνα την πληρώνω εγώ. Μετά κάποια στιγμή ξεκίνησα και γυμναστική και με έκανε και αυτό να νιώσω καλύτερα. Παρόλο που μπορώ να πω ότι συχαίνομαι τη γυμναστική, δεν μου αρέσει καθόλου. Το περσινό μου downfall το 2018 ήταν νομίζω επειδή σταμάτησα τη γυμναστική και άρχισα να τρώω αβέρτα ό,τι ήθελα και δεν έβαλα κανένα όριο στον εαυτό μου. Και αυτό τώρα με φέρνει σε ένα άλλο θέμα. Που είναι ότι αυτό που χαρακτηρίζει την εποχή μας είναι η έλλειψη μέτρου. Αυτό έχει να κάνει με τον καπιταλισμό γενικότερα και με το ότι έχουμε χάσει τελείως τη σχέση μας με τη φύση και με τον κόσμο γύρω μας και κάνουμε τα πάντα για την ευχαρίστησή μας. Μιλάω στον πληθυντικό επειδή ξέρω ότι πολλοί κάνουμε αυτό το λάθος και χωρίς να το καταλαβαίνουμε κιόλας. Αλλά αυτό που θέλω πραγματικά να θίξω με όλο αυτό το βίντεο είναι το ότι εγώ δεν είχα κατάθλιψη. Απλά ήμουν χαμένη 20χρονη. Δεν είχα ιδέα τι ήθελα να σπουδάσω και ευτυχώς ένα από τα πράγματα που έκανα όταν γύρισα πίσω είναι ότι πήγα και έκανα επαγγελματικό προσανατολισμό και έτσι κατέληξα ότι θα σπούδαζα κοινωνιολογία. Εκτός ότι ήμουν ένα χαμένο 20χρονο που δεν ήξερε τι θέλει να κάνει, ήμουν αρκετά lazy. Δεν ήμουν καθόλου έτοιμη να γίνω ενήλικας και να έχω τόσες υποχρεώσεις. Νομίζω αυτό ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημά μου. Και το όλο επιχείρημα του δεν νιώθω καλά, έχω κατάθλιψη και τέτοια, ήταν απλά ένας τρόπος να αντιμετωπίσω, ας πούμε, όλες τις ευθύνες που ερχόντουσαν κατά πάνω μου που δεν μπορούσα εγώ να χειριστώ. Υποψιάζομαι ότι είναι πολλοί άνθρωποι που βρίσκονται στο σημείο που βρισκόμουν εγώ και δεν μπορούν να τοποθετήσουν ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα. Γενικά η φοβία μου είναι ότι περιμένουμε να μας έρθει η απάντηση αντί να βγούμε να την ψάξουμε οι ίδιοι. Για παράδειγμα, εγώ καθόμουν μες στο σπίτι μου τα 2-3 από τα 4 χρόνια που ήμουν στον Καναδά και περίμενα να έρθει η απάντηση για το τι πρέπει να κάνω επιτέλους, αντί να βγω να δοκιμάσω πράγματα και να σπρώξω τον εαυτό μου να κάνει πράγματα, για να αποκλείσει κιόλας κάποια που σίγουρα δεν μου ταιριάζουν. Δηλαδή, δεν είναι λίγοι οι άνθρωποι που ξέρω που κάθονται σπίτι τους και παίζουν video games όλη μέρα και λένε δεν νιώθω καλά, δεν ξέρω τι μου συμβαίνει, αλλά κατά τα άλλα δεν έχουν καμία ρουτίνα στη ζωή τους, δεν ξυπνάνε συγκεκριμένη ώρα, δεν τρώνε καλά, δεν δουλεύουν. Και δεν θέλω να πω ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να δουλεύουν και να συμμετέχουν σε αυτό το καπιταλιστικό τρένο, αλλά με κάποιο τρόπο να συνεισφέρουν στην κοινωνία. Η αυτοεκτίμησή σου, καλώς ή κακώς, έχει άμεση σχέση με το έργο που παράγεις και με το πώς συνεισφέρεις εσύ στην κοινωνία. Τώρα αυτό το ακούτε από μένα που έχω περάσει αυτή τη γέφυρα, ας πούμε, της θλίψης και αυτό που σε κρατάει πίσω από το να κάνεις πράγματα. Αλλά κάπως πρέπει να ξεκινήσουμε όλοι για να φτάσουμε κάπου αλλού. Η αλήθεια είναι ότι ακόμα φοβάμαι ότι κάποια στιγμή θα καταρρεύσω, γιατί με είχα συνηθίσει να μην αντέχω πολλά. Αλλά σε αυτή τη φάση μου αρέσει να κάνω challenge στον εαυτό μου. Και γι' αυτό έχω βάλει και σχολή και δουλειά και εθελοντισμό και γυμναστική. Και θέλω να αρχίσω να βάζω και περισσότερες ρουτίνες στον εαυτό μου για να μπορέσω να φτάσω πραγματικά αυτό που θέλω να είμαι. Εννοείται πως δεν είμαι τέλεια. Δηλαδή, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά μου με το φαΐ και τις τελευταίες 3 μέρες κάθομαι και παρακαλάω τους γύρω μου να με αφήσουν να παραγγείλω pancakes. Ενώ τους έχω πει πρώτα να μην με αφήσουν να το κάνω, έτσι. Δηλαδή, in conclusion, έχω προβλήματα. Αλλά λύνονται και ο μόνος που μπορεί να τα λύσει είμαι εγώ. Αισθάνομαι ότι μιλάω πάρα πολύ ώρα και παίζει να έφτασε μέχρι το τέλος του βίντεο μόνο η γιαγιά μου, οπότε. Κάτι τελευταίο. Αν είστε στην ίδια φάση που βρισκόμουν εγώ ή στην ίδια φάση που βρίσκομαι τώρα, γιατί εννοείται πως ακόμα παλεύω με τον εαυτό μου αρκετά για να γίνω αυτό που θέλω να είμαι, καλό κουράγιο, να παίρνετε σωστές αποφάσεις, να προσπαθείτε να βρείτε το μέτρο στη ζωή σας και το πιο δύσκολο όλο νομίζω, να μην θυματοποιείτε τον εαυτό σας. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα και λογικά με ένα ίσως πιο ανάλαφρο θέμα.